Ура! Ура! Έλα, Δέσποινα. Γεια, σήμερα 15 Αυγουστός, χρόνια μας πολλά. Αγάπη μου φιλάκι, τσάω μωρό, αγαπάω πολύ. Αγκαλίτσα δεν θα μου κάνεις, δεν θα μου κάνεις αγκαλίτσα. Μαμά θα φύγει, δεν θα μου κάνεις αγκαλίτσα, δεν θα μου κάνεις αγκαλίτσα. Σ' αγαπώ πολύ. Τι ναι ρε, τι ναι. Θα μου παίρνεις τηλέφωνο. Όχι, γιατί. Everywhere I go, I see. Don't care what you think of me. The world changing. I'm not changing. Μόλις μπήκαμε στο Βερολίνο, στο σταθμό του Βερολίνου. Εγώ χρειάζομαι ακόμα μία στάση για να πάρω ένα άλλο τρένο για να με πάει στο αεροδρόμιο. Φτάσα στο αεροδρόμιο. Έχει πάρα πολύ καλό καιρό. Δεν ξέρω τι φάση. Τώρα που φεύγω βρήκε να ανοίξει. Έχω ακόμα λίγες ώρες μέχρι την πτήση μου και λέω να πάω να πάρω ένα βιβλίο να έχω να διαβάζω και στο αεροπλάνο. Αυτά. Πήραμε να φάμε μπέργκερ. Πάω συνέχεια από εκεί. Και μας έδωσαν δώρο και γλυκάκι. Καλημέρα παιδιά, είναι η επόμενη μέρα. Χθες το βράδυ βγήκαμε, αλλά δεν σας πήραμε μαζί. Σας πήρα μαζί όμως στο Instagram. Ξυπνήσαμε νωρίς επειδή έχουμε ραντεβού για βλεφαρίδες. Η Δέσποινα έχει φύγει ήδη. Τώρα θα ξεκινήσω κι εγώ. Πάω να κάνω πρώτη φορά, δεύτερη φορά βλεφαρίδες. Πήγαμε. Έλα, ετοιμάσου, πάμε στο Village, στα πανηγύρια! Άδειξε ματάκι, πήγαμε βλεφαρίδες. Βέβαια, είμαστε λίγο κουρασμένες, πιστεύω φαίνεται στο πρόσωπό μας, η κούραση από χθες. Κοιμηθήκαμε λίγες ωρίτσες, τώρα ετοιμαζηθήκαμε, θα πάμε χωριό, θα πάμε στα πανηγύρια, θα σας πάρουμε μαζί μας και... Μετά τα πανηγύρια που πάμε! Χαλκιδική! Νομίζω με τόσο που θα τραβήξουμε θα βγάλω καμιά ένα-δύο βίντεο part. Το πρωί πήραμε καφέ, ζήτησα φρέντο καπουτσίνο, ήταν πάρα πολύ χάλια, δεν μου άρεσε καθόλου και πήραμε δεύτερο. Αυτό πίνεται! Ο πρώτος φρέντο. Σε λίγο φτάνουμε χωριό, η γιαγιά μου και οι αδερφές μου μας περιμένουν για να δούμε την αντίδραση της γιαγιάς. Της γιαγιάς της Δέσποινας. Μωρά μου, άμορφο! Μωρά μου, μωρά μου! Έλα εδώ κι εσύ, μωρή γαϊδούρα! Έλα εδώ! Έλα εδώ κι εσύ, μωρή γαϊδούρα! Έλα εδώ! Ωχ, το κορίτσια μου! Καλά είσαστε! Καλέ, πώς ψήλωσες εσύ! Ένα ταξί! Ένα lime cut! Ήρθαμε στο πιάτσι! Η πρωτεβουσιά!
σου! Λοιπόν, είμαστε στο Village, στο χωριό της φίλης μου, στον Αγίο, και βασικά είναι και δικό μου γιατί το νιώθω σαν δεύτερο μου σπίτι αυτό εδώ. Τώρα θα ετοιμαστούμε για να βγούμε, να κάνουμε την πρώτη μας παρουσίαση στα Γρεβενά. Πρέπει να στεγνώσουμε μαλλί. Δέσποινα! Είμαστε ακόμα με τις πιτσαμούλες, οπότε βαφόμαστε, στολιζόμαστε και θα βγούμε. Είτε μεταξύ. Δείτε εδώ τι έχει. Δείτε εδώ τι έχει. Τι είναι αυτό. Δείτε εδώ. Ο Χριστός και η Παναγία. Ο Χριστός και η Παναγία. Ελλάδα, σ' αγαπώ. Α, την τέτοια λέει. Victoria Angel. Την Κασανομάλα. Θέλω να κάνω το make-up. Είναι, όχι, είναι συγκεκριμένο. How beautiful. My wife is beautiful. My wife is so beautiful. Είμαστε εδώ στον κήπο. Δεν πειράζει, πάρ' το. Αχ, πως μυρίζει. Μαμά. Φύγαμε. Πάμε. Τουρ σε θερμοκήπιο. Έχουμε εδώ ντομάτες. Αράχνε. Αυτό καλό είναι, λες. Να τα αυτά. Λοιπόν, κοίτα τώρα. Αγρότης μόνος ψάχνει, θέλει γυναίκα για χωριό, έτοιμη. Το κορίτσι είναι και για σπίτι και για φάρμα. Για τα πάντα όλες. Για τα ζώα εντάξει. Κάτι περίμενε, είναι... όχι ρε αυτή, έγινε αυτή. Έγινε ρε, με δουλεύεις. Ναι. Α, μυρωδιά. Για αυτή κόψη μόνο. Καλά το κάνω. Ω, τέλειο. Α, φίλε, πώς μυρίζει, μύρισε. Wow. Ξέρεις πόσο νόστιμα θα είναι αυτά. Να δοκιμάσω. Δεν να φάει το τραπέζι. Όχι, εδώ βλέπω ένα μεγάλο ιστό, αν πεταχτεί κάτι πάνω μου. Έλα, ρε Δέσποινα. Ξεχνάς τις ρίζες σου. Είμαι γκλώσσι. Δες, δεν βλέπω. Ελάτε, πάμε, πιούμε. Αχ, μου πιέσαι φαούρα. Κούνατο. Άναψε φωτιά. Τι μαζέψαμε. Έχουμε εδώ ντομάτες, αγγούρι, πιπεριές, μελιτζάνες. Και δεν θα πιστέψετε πώς μυρίζει. Απίστευτο. Μυρωδιά είναι. Και γίνεται χαμός. Πες τα ρε γιαγιά, πες τα. Και μην τραβάς. τα σκουπίδια. Τη λέω Δανάη, πέτα τα σκουπίδια. Και ο Μάτς έπαιρνε. Ήρθαμε να δούμε τη γιαγιά. Ναι, κλείστο. Γιατί να το κλείσω. Πήγα κούτσα κούτσα, τα πέταξα. Με βλέπει ο Σάββας. Πες τα παράπονά σου ρε γιαγιά, πες τα. Με έβαλε τις φωνές. Ο Σάββας. Είναι τώρα με αυτό που με πόδι. Δεν σε είπε ο γιατρός 6 μήνες να μην κάνεις τίποτα. Αιδούρα Θανάη.
Γιαγιά, σήμερα 15 Αυγουστός, χρόνια μας πολλά. Επίσης, μωρό μου, να τα κατοστήσεις. Όχι μόνο σε εμάς, όλη η Ελλάδα γιορτάζει σήμερα. Όλοι, χρόνια πολλά. Καλή Παναγιά. Τι ήταν, έχεις να πεις κάτι? Όχι, φύγε. Τα κορίτσια γύρισαν 6 ώρα το πρωί και 7, 7. Και είναι σε ένα mood, και mood όρθιος. Λες με να έχεις τίποτε πιο όμορφο ψήφι από μένα. Τι πιο όμορφο ψήφι. Θα πάμε λες ποτέ. Δεν ξέρω, πόση ώρα χρειάζεται. Να, ξέρω. Τι ώρα? 5 παρά. 5 παρά. Σηκωθήκαμε τώρα νωρίς, επειδή... Νωρίς. 12 η ώρα. Γιατί από χθες λιγουρευόμαστε κάτι pancakes από ένα μαγαζί και θα πάμε να φάμε. Η Δέσποινα εδώ ετοιμάζεται με ό,τι έχουμε. Το γατί εκεί. Μόνο ένα, αλλά ήταν καλά, είναι άλλα δύο εκεί. Ναι, έχει κι άλλα εκεί. Φύγαμε για pancakes. Μετά το καφέ, ήρθαμε για φαγητό σε ένα πολύ ωραίο μαγαζί. Πολύ ωραίο. Το καλύτερο στο μαγαζί. Αλλά θα το πάμε χαλαρά, σαλατούλα. Σαλάτο γιατί... Τι? Πρέπει να φάμε και το βράδυ. Κάτσε, εδώ πρέπει να φάμε. Πρέπει να πάμε και το βράδυ. Γυρίσαμε στο χωριό της Δέσποινας, στον Αγιώργη. Τώρα το Δεσποινάκι θα φτιάξει ελληνικό, γιατί η μαμά της μπορεί να μας λέει το... Λέω, μπορείς να ανεβείς εκεί και να δεις αν αυτό έχουν άσπρο τέτοιο. Κάμε. Αυτό με τις βούλες φτάνεις. Αφού εδώ μας τον είχε πει την προηγούμενη φορά. Λες να βολεύει. Πού τραβάς? Πού τραβάς το πάτωμα? Έλα η φιλανθρωπία. Αυτά θες. Ναι, για δες είναι άσπρο μέσα. Όχι. Καλά τα άλλα τότε. Παίζει κάποιο ρόλο. Το λέει πιο εύκολο όταν είναι άσπρο. Άρα παίρνουμε εδώ το τέτοιο μας. Θα μας πει η μαμά σου τον καφέ. Η μαμά μας. Η μητέρα Σέβη θα μας πει τον καφέ. Κάθε χρόνο που μου το λέει... Therapy. Κλαίω, δεν ξέρω, έχω ένα καλό συνέστημα ότι φέτος θα ακούσουμε καλά. Τι λες? Μέρα, εννοείται. Θα ακούσουμε καλά. Θα το κάνουμε με το ζόρι, με το που πει κάτι αρνητικό. Άστο. Μίλεσα. Και σήμερα είναι η τελευταία μας μέρα εδώ στο χωριό, αύριο πάμε Χαλκιδική. Βασικά το βράδυ θα βγούμε λίγο στα Γραβενά.
Θα πάμε να βρούμε μια παλιά μας φίλη, θα βγούμε μαζί της και αύριο παίρνουμε το λεωφορείο και φύγαμε για Χαλκιδική. Έλα ο Ελληνικός. Θα πούμε και τα χαρτιά μου. Θα το ταρώ. Πες μου στο καμπριολέ, πάμε για κανένα καφέ. Τι να το προσέχω, εγώ δεν ξέρω πώς να καταλάβω. Σκόρα. Αχ, ωραίες αυτές τις μέρες στο χωριό. Πώς θα είναι τώρα Χαλκιδική. Πρώτη φορά πάμε μαζί διακοπές. Yes, queen. Πρώτη φορά. Πώς θα είναι. Έλα, έλα και το δικό μου. Yes. Κομμάκι πέρα. Άννα, να ξυπνήσω. Καλημέρα και καλή βραδιά. Παιδιά, χθες βγήκαμε το βράδυ και ξυπνήσαμε 40 λεπτά πριν το λεωφορείο. Ναι, όχι, κάτσε. Το λεωφορείο για Θεσσαλονίκη, πάμε Χαλκιδική σήμερα. Το λεωφορείο έφευγε σε 40 λεπτά και εμείς μόλις είχαμε σηκωθεί από το κρεβάτι, η βαλίτσα δεν ήταν έτοιμη. Πολύ καλά. Αλλά το προλάβαμε. Περιμένουμε να έρθει να μας πάρει το λεωφορείο. Μπας. Μπας. Κοίτα εδώ την πρωτεβουσιάνα, δέστε, δέστε, δέστε. Από ποιο χωριό είσαι, δεν πιάνε σε ποιο χωριό. Έλα, φτάσαμε! Έλα, φτάσαμε! Είμαστε και οι δύο τόσο κουρασμένες. Τόσο κουρασμένες. Παιδιά, είμαστε από το πρωί. Όλα στραβά μας πήγαιναν. Ανεβήκαμε σε ένα λεωφορείο. Δεν είχε κλιματιστικό. Ο οδηγός άνοιγε την πόρτα για να πάρουμε αέρα. Μόλις φτάσαμε στα κτέλ, δεν άνοιγε η πόρτα, την έδινε κλωτσιές. Και βγήκαμε από την πόρτα του οδηγού. Εμείς ανοίξαμε το τέτοιο, πώς το λένε, το πορπαγκάζ του λεωφορείου για να πάρουμε τις βαλίτσες και εγώ χτύψα το κεφάλι μου. Δεν μπορώ. Πήραμε ταξί. Εντάξει, φτάσαμε λίγο στο στακτέλ. Τι να πω, τι να πω. Οι διακοπές δεν είναι ξεκούραση. Τέλος. Φτάσαμε τώρα εδώ στο δωμάτιο. Θα βάλουμε μαγιό και θα πάμε για μπάνιο γιατί έχει πάρα πολύ ζέστη. Πάρα πολύ ζέστη. Δείτε τι ωραίο όμως είναι εδώ. Σαλόνι, κουζίνα, δωμάτιο και είναι το μπάνιο. Τέλεια! Έλα οι τουρίστριες! Έλα οι τουρίστριες! Κάτσε, δεν θυμόμαστε. Δείτε μας, δείτε μας. Έτοιμες για παραλία. Φύγαμε! Πάμε να μαυρίσουμε. Δεν έχουμε ούτε λαδάκι ούτε τίποτα. Καλά πάμε. Πώς ήρθαμε έτσι ακόμα, τι είμαστε. Ούτε χτένα έχουμε. Σας αφήνουμε, θα σας πάρουμε αύριο μαζί μας στη θάλασσα. Γιατί η κάμερα δεν έχει μπαταρία. Και την αφήσουμε να φορτίσει. Αντιός! Καλά να περάσουμε. Εσείς που είστε στο Instagram θα δείτε stories. Πώς είναι η νύχτα στη Χαλκιδική. Δέσποινα, είσαι έτοιμη. Έσο λίγο. Για να το βέφυλλο που δεν κάθεται. Θα πάμε Χαλκιδική. Οχ, θα παρτάρουμε. Θα πάμε. Καλημέρα, σήμερα δεύτερη μέρα. Ξυπνήσαμε νωρίς, βάλαμε ξυπνητήρι για να πάμε θάλασσα. Βέβαια η ώρα έχει πάει 10. Τι ώρα που είναι? 10. Αλλά πάλι, δεν το λες και αργά.
Πήγαμε 10.30. Α, 10.30. Και βάλω με κινητήριο 8 και κάτι ντόμα. Έχεις κλειδιά? Ναι, πήρα. Κλείδωσε. Χωριάτικη σαλατούλα. Θα πάρεις εσύ θαλασσινό? Μάλλον ναι. Αυτά παθαίνεις άμα βγαίνεις κάθε μέρα 10 μέρες σερί. Τι έγινε, τι έγινε, τι έγινε, πού, πού. Καλημέρα παιδιά, σήμερα είναι η τελευταία μας μέρα εδώ στη Χαλκιδική. Σηκώθηκα το πρωί, πήγα πήρα πρωινό, καφεδάκι για τη Δέσποινα χυμό. Δεν θα πάμε θάλασσα γιατί χθες βγήκαμε. Είμαστε και πτώματα, έχουμε ταξίδι. Σήμερα γυρνάμε Θεσσαλονίκη. Αύριο χαλαρά. Πέρασαν οι μέρες. Αυτό ήταν. Back to Germany. Αν και να πω την αλήθεια, χόρτασα εξόδους και έτσι. Πόπο, δεν πήγαμε γυμναστήριο αυτές τις μέρες, αλλά αυτή την ανηφόρα που ανεβαίνουμε κάθε μέρα. Αυτό κι αν είναι αερόπιο. Τα καταφέραμε. Είναι η μέρα μας σήμερα. Έχει δροσιά το πρέπει. Πάμε Θεσσαλονίκη σήμερα. Αντίο Χαλκιδική. Περάσουμε καλά. Yeah. Αντίο Χαλκιδική. Δεν είναι. Με έπιασε αυτό το μελαγχολικό. Ήταν και το βιντεάκι από τις διακοπές. Μόλις τελείωσα το βίντεο, το edit, και κατάλαβα ότι δεν σας αποχαιρέτησα σωστά, επειδή έκλειψα. Στην αρχή σκέφτηκα να μην το βάλω, αλλά μετά ξέρω ότι πολλοί από εσάς που μένετε στα ξένα και πάτε διακοπές και μετά επιστρέφετε πίσω στη καθημερινότητά σας, αυτά περνάτε, τα ίδια. Πάντως έχει περάσει μια εβδομάδα, είμαι μια χαρά, όλα καλά. Σας έχω πάρα πολλά νέα, είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη και μπορώ να σας τα πω όλα, αλλά όχι ακόμα. Αυτό ήταν για το σημερινό βιντεάκι, παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Θα τα πούμε πάλι την επόμενη φορά. Πολλά πολλά φιλάκια. Ξέρω ότι το βίντεο δεν ήταν και πολύ επαγγελματικό, ήταν πιο πολύ αυθόρμητο, αλλά με έχετε μάθει.